Ξέρεις τι ήθελα να πω? Ήθελα να πω πόσο λατρεύω αυτούς τους επαρχιακούς δρόμους. Αυτή την κουλτούρα, πράσινο, σπίτια, πέτρινα. Μιλάμε ότι είναι έτσι εικόνες μοναδικές. Θέλω ακόμα για το μοναστήρι 30 λεπτά. Μπλόκο. Μπλόκο από κατσίκια. Λοιπόν, έχω φτάσει στο μονοπάτια του Λούσιου. Εδώ είναι το μοναστήρι του προδρόμου. Έτσι. Από εδώ λοιπόν τώρα θα περπατήσω εδώ πέρα για να πάω στο μοναστήρι του φιλοσόφου. Απλά χάζεψα λίγο γιατί κοιτάω λίγο τη διαδρομή. Ξεκινάω το διπορικό. Αυτό εδώ είναι το πρώτο που θα συναντήσω, είναι του προδρόμου. Εντάξει. Το ευχάριστο είναι ότι πάνε και άλλοι τρελοί. Είμαι μόνος μου. Αυτό βλέπω. Αυτό είναι το ευχάριστο της υπόθεσης. Πάνε και άλλοι τρελοί. Μια σχετική ηρεμία την έχει. Τελείωσα πάνω. Είναι ο Δημήτριος. Ναι. Λοιπόν. Η παλιά φιλοσόφου είναι από το 900 μετά Χριστόν και είναι εκεί στο βράχο. Ναι. Η παλιά μονή φιλοσόφου. Και αρχίζει και καταραίει τώρα. Εδώ είναι όχι, τους καλογέρους δεν επιτρέπεται. Εδώ είναι η μονή προδρόμου, είναι από το 1167. Η μονή προδρόμου, που βλέπετε εδώ είναι από το... Τι λες εδώ πέρα, δεν είναι ευλογία. Δεν έχω ευλογία γιατί είμαι βοηθός στο μοναστήρι και δεν έχω ευλογία να σας πω περαιτέρω. Τι πρέπει να έχεις ευλογία? Ναι, σαν βοηθός μοναστηριού πρέπει να έχεις ευλογία από τον ηγούμενο ή από... Ναι. Τι λέει? Δεν έχεις? Ευλογία, πρέπει να έχεις ευλογία. Πρέπει να πάρεις ευλογία από τον ηγούμενο. Ωραία. Μα δεν κάνεις κάτι κακό, ενημερώνεις τον κόσμο για να ξέρει. Ναι, βέβαια, εννοείται, αλλά αυτή είναι η τάξη της Ναι, αυτή είναι η τάξη της Εκκλησίας. Εντάξει, αδερφέ μου. Ναι, πάτερ μου, αυτό λέω στον άνθρωπο, αυτό του λέω. Αυτή είναι η τάξη της Εκκλησίας, δηλαδή έχει τάξη η Εκκλησία. Παίρνει ευλογία ο μοναχός και κάνει ανάλογο έργο.
όπως και ο λαϊκός βοηθός αναλόγως. Αυτό είναι, αδερφέ μου, δεν είναι τίποτα, είναι πολύ απλό. Σε ένα καλώδιο και γυρίζω πίσω να το πάρω για να ξανασυνεχίσω να πάω στην άλλη Ιερά Μονή. Και κάτι λέγαμε, μου του φώναξε λίγο τι ήταν, είπαμε? Ο Καλόγερος. Ο Καλόγερος του φώναξε γιατί έλεγε πράγματα τα οποία δεν έχει πάρει ευλογία. Ναι, δεν είχαμε πάρει ευλογία. Ναι, αλλά δεν έλεγε κάτι κακό, με ενημέρωνε ο άνθρωπος για το τι και το πότε π.Χ. για το πότε τέλος πάντων είναι αυτά τα μοναστήρια, τα ημονές. Ναι, οι ημερομηνίες πότε χτίστηκαν. Κατασκευαστικά, η παλιά φιλοσόφη του κ. Κούκλα και άλλα. Μάλιστα, και στη συζήτηση πάνω. Πάμε σιγά γιατί τώρα έχει ανηφόρα. Κουραστήκαμε. Σιγά σιγά. Εδώ έχει ανηφόρα λίγο. Εδώ λοιπόν μου λέγε για όσον αφορά το θέμα φόβος. Τι μου έλεγες λοιπόν, Αθανάση, για το φόβο? Αγαπητέ Αριστίδη, ο φόβος είναι ο υπαριθμόν ένα εχθρός του ανθρώπου. Δηλαδή, αν ο άνθρωπος φοβάται να είναι ο εαυτός του, δηλαδή αν αφήνει οτιδήποτε να τον φοβίζει, μπορεί να είναι το πιο ασήμαντο πράγμα. Μπορεί να είναι μια απειλή ότι σήκω πάνω, φύγει από εδώ, δεν σε θέλουμε άλλο, για παράδειγμα. Ή μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο. Οτιδήποτε, μπορεί να είναι το πιο αστείο πράγμα. Αν αφήσουμε λοιπόν εμείς, εγώ και εσύ, ένας φόβος να μας επηρεάσει, έστω και μια απειλή να μας επηρεάσει, πάει τότε, χαθήκαμε σαν άνθρωποι. Σβήσαμε. Μας νικάει ο πονηρός. Αυτός είναι ο πονηρός. Δηλαδή τώρα εννοείς ότι αν πας και μετά σου πει μετά ο Καλόγερος το οτιδήποτε, γιατί μίλαγες, δεν θα σου πει να κοιμηθείς, θα πεις οκ, όλα καλά. Ναι, θα πω να είναι ευλογημένο, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Δεν πρέπει να μην είσαι ο εαυτός σου, πρέπει να είσαι ο εαυτός σου. Ναι. Δηλαδή, οτιδήποτε και να είσαι, και στρατιωτικός να είσαι, και αστυνομικός να είσαι, και γιατρός να είσαι, και δάσκαλος να είσαι, και καλόγερος να είσαι, και βοηθός για μερικές μέρες σε ένα μοναστήρι όπως είμαι εγώ να είσαι, οτιδήποτε και να είσαι, δεν πρέπει να αφήνεις, δεν πρέπει να μείνεις ο εαυτός σου. Ναι. Spontaneity λέγεται αυτό στα αγγλικά, αυτορμητισμός. Πρέπει να αφήνεις το πνεύμα σου, τη ψυχή σου, ελεύθερη, και να μην την καταδυναστεύεις με το φόβο. Σωστός ο Αθανάσιος. Πάρα πολύ σωστός. Βλέπεις το περιβάλλον πως εντυπωσιακό είναι? Ναι. Είναι σαν μήτρα εδώ της γης, δεν είναι? Ναι. Το σημείο αυτό. Matrix. Βλέπεις τα βουνά γύρω-γύρω όλα. Το πας γράμμα το αγγλικό όμως. Έχω γεννηθεί στο Καναδά. Είμαι Έλληνο-Καναδός. Λοιπόν, και όπως βλέπεις εδώ, εκεί είναι αυτό που σου δείχνα πριν. Η παλιά φιλοσόφη στο βράχο. Τώρα δεν φαίνεται καλά από εδώ. Για περίμενε. Είναι παλιά. Ο οποίος ρέει μέσα στη χαράδα, κάτω μέσα στην πυκνή βλάστηση. Βλέπεις. Ναι. Κάτω αυτός ο θόρυβος είναι λούσος ποταμός. Ναι. Πάει κάτω. Και φτάνει. Αυτό είναι το καλύτερο μπαλκόνι της Πελοποννήσου που σου έλεγα, θα σου δείξω. Ναι. Και φτάνει στην αρχαία Γοτινία, που είναι ακριβώς εκεί που βλέπεις το πράσινο, το γκαζόν. Ναι, το γκαζόν. Εκεί είναι η αρχαία Γοτινία. Εκεί έχει αρχαία από το 2500 περίπου π.Χ. Ασκληπίων λέγεται, βλέπεις εκεί που υπάρχει μια ανασκαφή. Ναι. Εκεί είναι το Ασκληπίων. Ναι. Και δίπλα είναι ο ιερός ναός του Αγίου Ανδρέα, Ναι. του Αποστόλου. Του Αποστόλου του Χριστού, από το 600 μετά Χριστόν. Βλέπεις εκεί πέρα. Ναι. Αυτός είναι ο ναός. Έχει γύρει λίγο, γιατί και αυτός έτοιμος να πέσει. Και στο βάθος. Αριστερά εκεί. Ναι. Ένα στρογγύλουγγι. Ναι. Αυτός είναι ο ναός του Αγίου Ανδρέα. 600 μετά Χριστόν. Πολύ παλιός, δεν λειτουργεί. Και εκεί είναι και μια γέφυρα. Φαίνεται πολύ λίγο η γέφυρα κοντά στο ναό. Μια γέφυρα, και από κάτω εκεί κάνουν μπάνιο το καλοκαίρι, γιατί έχει άπλα το ποτάμι. Εκεί κολυμπάνε το καλοκαίρι. Και το Ασκληπίον είναι εκεί πέρα. Εκεί κάθονταν όπως σου είπα Άρη πριν, και θεραπεύονταν ψυχοσωματικώς οι αρχαίοι με διάφορες τεχνικές. Μία ήταν του ονείρου, θέλανε να στο βράχο. Ναι. Εκεί είναι η νέα φιλοσόφη που φαίνεται με το σταυρό το άσπρο. Ναι. Η νέα μονή φιλοσόφη έχει από τις πιο ωραίες αγιογραφίες που έχω δει μέσα. Η νέα φιλοσόφη, ναι, από τις πιο ωραίες αγιογραφίες ήταν η Λιμέρη του Κολοκοτρώνη. Ναι. Και των αγωνιστών του 21. Ωραία. Ασύγνωστο το μέρος εδώ. Και εδώ απέναντι, αυτός ο ναός που βλέπεις εκεί, η μονή προδρόμου είναι χωμένη μέσα στο βράχο. Δεν φαίνεται. Ναι. Δεν φαίνεται η μονή προδρόμου από εδώ. Ναι. Είναι χωμένη. Είναι εκεί που ήμασταν πριν.
Ναι, εκεί που ήμασταν πριν είναι χωμένη δεξιά μες στο βράχο. Αυτό που βλέπεις είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Αθανασίου Χριστιανουπόλεως. Τοπικός Άγιος. Αυτό εδώ είναι... Ο Ιερός Ναός του Αγίου Αθανασίου Χριστιανουπόλεως. Αυτός ο ναός που βλέπεις εκεί. Ναι, Τοπικός Άγιος και μέσα βρίσκεται το ιερό λειψανό του Αγίου. Ναι. Άγιος αυτός. Υπάρχει και βιβλίο ενημερωτικό στη Μονή Προδρόμου για τον Άγιο Αθανάσιο Χριστιανουπόλεως. Και κάτω υπάρχει ένα δίκτυο που συνδέει ολόκληρη την ευρύτερη περιοχή, ένα τεράστιο δίκτυο. Μονοπάτι. Δεν είναι μονοπάτια και έχουν σήμανση κιόλας και δεν χάνεσαι γιατί δείχνει και τα μέτρα, την απόσταση και το χρόνο που χρειάζεσαι. Και εδώ είμαστε στον Ιερό Ναό της Μεταμόρφωσης του Σωτήρος. Ναι. Στο σημείο που στεκόμεθα. Το βλέπεις? Ναι. Έλα να δεις την εικόνα του Χριστού εδώ. Δείχνει το ναό. Είναι η ιερά εικόνα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, η μεταμόρφωση του Σωτήρος. Βλέπεις? Όταν μεταμορφώθηκε στο όρος ο Χριστός και πέσαν κάτω από την Θεία Έλαμψη οι τρεις Απόστολοι που είχαν ανέβει μαζί του στο όρος. Δεν αντέχαν την λάμψη, το φως του Χριστού. Η μεταμόρφωση είναι στο Ευαγγέλιο γραμμένο αυτό. Και αυτό το σημείο εδώ που είμαστε είναι η μεταμόρφωση του Σωτήρος. Μονή Προδρόμου μπήκα, λίγο νερό. Ωραία με τη βιντεοσκόπηση, το σεβαστούμε. Αφού μπήκα και στο μοναστήρι, βγαίνω, εντάξει, αυτό που έζησαμε στο μοναστήρι ήταν μοναδικό, τη λέω συνέχεια αυτή τη λέξη, μου είπε η Μαρία, αλλά πραγματικά ήταν μοναδικό, διότι με έπιασε ένας μοναχός και ρε παιδιά, δεν ξέρω, αλλά εγώ καταλαβαίνω τα πάντα στη ζωή αυτή. Τους ανθρώπους, τις δύσκολες στιγμές, τις άσχημες μέρες, όλοι είμαστε σε άσχημες μέρες. Αλλά μπαίνοντας ένας άνθρωπος που έρχεται από πόσα χιλιόμετρα για να δει μια μονή από κοντά, πιστεύει, δεν πιστεύει, πιστεύει λιγότερο, πιστεύει περισσότερο, και να με πιάσει σε έτσι ένα μονόλογο, να μην με αφήσει να μιλήσω, καταρχήν δεν με αφήνει να μιλήσω, ότι τράβαγα το σπίτι τους φωτογραφία, εννοείται ότι δεν σήκωσα drone γιατί το σεβάστηκα και ότι φωτογραφίζω το σπίτι τους, και γύρισα και απάντησα ότι αν μπείτε, του λέω, στο Google, το σπίτι σας είναι γεμάτο από φωτογραφίες από την κάθε γωνιά και από την κάθε όψη. Οπότε δεν ήρθα για να σας προσβάλλω, ήρθα απλά και εγώ να δω αυτό που διαφημίζουν οι άλλοι, που εγώ δεν ήρθα για διαφήμιση. Εγώ ήρθα για να κάνω μια βόλτα, μια απόδραση, του λέω, για τα δικά μου πιστεύω. Δεν θα βγω προς τα έξω να πω πιστέψτε ή μην πιστέψετε ή οτιδήποτε άλλο, ή πηγαίνετε εκεί να προσκυνήσετε ή είναι θαυματουργό το μοναστήρι ή η μονή. Απλά εγώ δείχνω μια ωραία βόλτα που μπορεί να πάει ο καθένας, άσχετα αν αυτός θέλει ή δεν θέλει. Αυτό το εξηγούσα. Εντάξει, μου άρεσε που υπήρξε αυτή η ένταση. Υπήρξε ένταση, γιατί άμα το μπορούσα έτσι να έχω ένα μέρος από αυτό, θα καταλαβαίνατε. Όπως και να έχει όμως, σεβάστηκα πολλά πράγματα. 45 λεπτά μου έδωσε ο Αθανάσιος, ο φίλος μου, που με έσφιξε το χέρι και μου είπε ότι χάρηκε που με γνώρισε.
για να πάω στο μοναστήρι του Φιλοσόφου. Είναι κλειστό. Εγώ βαδίζω προς τα εκεί, έχει συννεφιάσει. Ψιλοβρέχει κιόλας, έτσι ψηλό τέτοιο, αλλά αξίζει τον κόπο. Αυτά. Αυτό που σας δείχνω τώρα και η διαδρομή, το παίζω το διαδρομάκι εδώ που κατεβαίνω, με το μάτι είναι επί 20 φορές καλύτερο, έτσι, να ξέρετε. Διότι το μάτι έχει 1600 MP. Το έχουμε ξαναπεί σε άλλο βίντεο. Καμία σχέση με τις κάμερες και ό,τι κάμερα και να έχεις, και την καλύτερη στον πλανήτη. Το μάτι είναι μάτι. Φτάνουμε στον ποταμό το Λούσιο. Ακούγεται όλο και πιο έντονα. Οπότε... να, το ποτάμι εκεί καταλήγει. Νάτος και ο ποταμός, η βροχή έχει αρχίσει για τα καλά. Πέρα από το να πάτε στη Μονή, φοβερός περίπατος. Τι φοβερός ρε φίλε, να μιλήσεις δεν μπορείς. Εδώ πάμε για την παλιά Μονή Φιλοσόφου, αυτό που μου είπε ο φίλος μου ο Αθανάσιος. Παρακαλούμε μην πλησιάζετε, κίνδυνος κατάρρευσης. Μου είπε να το αγνοήσω και να πάω προς τα εκεί, και δεν θέλω και πολύ εγώ. Πάω να δω άμα καταρρεύσει σήμερα. Θα έχω την τύχη λοιπόν να καταρρεύσει πάνω μου. Η τυχερή μου μέρα. Και απέναντι λοιπόν, που δείχνει το χέρι μου, είναι η Ιερά Μονή που ήμουνα, του προδρόμου. Εντάξει, μιλάμε πολύ σκαλοπάτι. Έφτασα.
Πάμε κάνα κυνηγητό και εδώ τώρα. Το βλέπω. Μου άφησε ο καλόγερος να μπω. Και λίγο νεράκι. Έδωσε ο άνθρωπος διαφορά ανθρώπων. Όχι μόνο ανθρώπων. Μετά τη φιλοξενία έκοψε βροχή. Φιλοξενία όμως οι άνθρωποι, πραγματικά. Πουλάγε διάφορα πραγματάκια, λέω πόσο έχει αυτό, δεν υπάρχει λέει. Πόσο, παίρνετε λέει ό,τι θέλετε και αφήνετε στο κουτί ό,τι θέλετε. Απίστευτο. Διαφορά όμως, γιατί άμα βλέπετε τις συμπεριφορές, βέβαια ούτε τη μία συμπεριφορά είδατε ούτε την άλλη, το άλλο μοναστήρι, την άλλη μονή, τέλος πάντων, όλα καλά. Σαν κατσούλι έχω βράχει, σαν το κατσούλι, κοίτα πως είμαι. Τι γίνονται αυτά. Από τα λεπόρια είμαι πρώτος. Ο νούμερο 1. Στεμνίτσα. Να τσαποστάσουμε λίγο γιατί δεν βγαίνει. Τι είναι μωρέ, τι είναι. Τι είναι μωρέ. Και τώρα η ώρα της επιστροφής. Φάγαμε, ήπιαμε, γνωρίσαμε και κόσμο. Όπως κάνουμε πάντα εξάλλου. Και τώρα η ώρα της επιστροφής. Είναι εδώ και ο Θεόδωρος, 1970-1843. This bed is on fire with passion and love. The neighbors come
fingers in the door, bought kitchen knives and skewers, dressed me up in women's clothes, messed around with gender